Γεια σας, σήμερα θα κάνουμε ένα βραχιολάκι Plex Flexi, όπως αυτό, με τη βάση του Plex Flexi. Αυτό εδώ είναι το κουτί, το είχα πάρει από το Jumbo στα 9,99 και σήμερα θα φτιάξουμε ένα τέτοιο με αυτή την βάση. Θα χρειαστούμε εδώ πέρα έχω κάνει και κάτι άλλα βραχιολάκια. Ωραία, και σήμερα θα χρειαστούμε τη βάση του Plex Flexi, ένα τσιγκελάκι, τα λαστιχάκια. Ας αρχίσουμε. Επίσης το ξαναλέω ότι θα φτιάξουμε ένα τέτοιο βραχιολάκι. Είναι από αυτήν εδώ την πλευρά, έτσι πως είναι, και τη βάζουμε μπροστά μας. Παίρνουμε ένα λαστιχάκι, ό,τι χρώμα θέλουμε, και το βάζουμε εδώ, έτσι, έτσι. Μετά παίρνουμε ένα άλλο λαστιχάκι και το βάζουμε έτσι, από πάνω. Μετά παίρνουμε ένα άλλο λαστιχάκι και το ξαναβάζουμε. Παίρνουμε ένα ακόμη, το ξαναβάζουμε. Ωραία, μέχρι το τελευταίο. Τώρα παίρνουμε ένα άλλο λαστιχάκι και το βάζουμε εδώ, έτσι, όπως κάναμε και πριν. Συνεχίζουμε. Πάντα από πάνω, και η πλευρά είναι αυτή. Επίσης, αν δεν φτάνει, το πατάμε λίγο. Ωραία, μέχρι και αυτό πάνω. Μέχρι εδώ. Και μετά πάμε την άλλη. Τα χρώματά μου εγώ τα έχω κάνει μοβ άσπρο. Και επίσης μέχρι πάλι το τέλος. Και έτσι. Τώρα αναποδογυρίζουμε τη τέτοια και είναι τη βάση και είναι κάπως έτσι. Τώρα παίρνουμε ένα μαύρο, το βάζουμε από πάνω και το πάμε, το βάζουμε από πάνω, το πάμε έτσι. Μετά παίρνουμε πάλι ένα μαύρο, το βάζουμε έτσι, το πάμε έτσι, κάπως έτσι. Μετά συνεχίζουμε έτσι, παίρνουμε ένα μαύρο και το βάζουμε έτσι. Ή αλλιώς μπορούμε να το κάνουμε και έτσι, ή μπορούμε να το κάνουμε και
έτσι. Εγώ το κάνω με όλους τους τρόπους. Και έτσι. Και έτσι μπορούμε να το κάνουμε όπως το έκανα, δηλαδή έτσι και να το κάνεις. Έτσι και μέχρι εδώ. Το ισχύουμε. Μέχρι εδώ. Αυτά παραμένουν έτσι. Μετά τώρα είναι το πλέξιμο. Φτιάχνουμε λίγο. Και τώρα χρησιμοποιούμε το τσιγελάκι. Αυτό εδώ. Και λοιπόν, βλέπουμε αυτή τη μαύρη τη γραμμή εδώ. Το κάνουμε έτσι και παίρνουμε το κάτω. Το βγάζουμε. Όπα, μας έφυγε. Δεν πειράζει. Το βάζουμε έτσι. Μετά το κάνουμε λίγο έτσι και το βοηθάμε λίγο με το χέρι μας. Κάνουμε το άσπρο. Αν σας φεύγει μην πανικοβάλλεστε, το ξαναβάζετε μέσα. Αν φύγει εντελώς, τότε πρέπει δυστυχώς να το ξαναβάλετε. Γι' αυτό προσπαθούμε να το προλάβουμε έτσι. Και παίρνουμε το κάτω, πάντα το κάτω. Δηλαδή βγάζουμε, βοηθάμε το χέρι από το μαύρο. Δηλαδή παίρνουμε, έτσι το κάνουμε. Μετά παίρνουμε το μαύρο, έτσι το βοηθάμε και παίρνουμε το κάτω, δηλαδή το άσπρο. Έτσι. Συνεχίζουμε έτσι. Παίρνουμε το μαύρο, το πάρουμε κάπως έτσι. Τώρα συνεχίζουμε έτσι. Παίρνουμε το μαύρο, κάνουμε λίγο, το βοηθάμε το χέρι. Και παίρνουμε το άσπρο. Μέχρι και το τελευταίο. Μέχρι και το τελευταίο. Συνεχίζουμε. Παίρνουμε το άσπρο και το κάνουμε έτσι. Παίρνουμε το μοβ και το κάνουμε έτσι. Τώρα δεν έχει πολύ μεγάλη μία διαφορά. Έτσι. Τώρα δεν κάνουμε κάτι γιατί είναι στη μέση και το παίρνουμε κατευθείαν κάτω. Οπότε εδώ είναι πολύ πιο εύκολο. Είναι η μέση, οπότε είναι αρκετά εύκολο. Όπα. Πειράζει. Α, ναι, συγγνώμη, ξέχασα να σας πω, το είπα, αλλά το είπα λάθος, ότι αν μας πέσει πάει πίσω. Οπότε μπορούμε να το σώσουμε όπως έκανα εγώ τώρα. Εγώ μπερδεύτηκα και εννοούσα μάλλον το πιο απλό Plex Flexi, όπως αυτό εδώ. Έτσι γίνεται σε αυτό. Αλλά σε αυτό ναι, γίνεται αλλιώς. Και τώρα και επίσης μέχρι το τελευταίο. Και πάλι. Μετά.
Το κάνουμε έτσι, είναι το ίδιο, το κάνουμε έτσι. Παίρνουμε το τέτοιο και το βάζουμε εδώ. Είναι το ίδιο όπως αυτή τη στήλη, απλά εδώ είναι πολύ πιο εύκολο, γιατί μπορείς να το βοηθήσεις και με το χέρι σου. Έτσι το κάνουμε το μαύρο, παίρνω το μαύρο και συνεχίζουμε. Κρατάμε βέβαια. Έτσι. Τώρα αν μπερδευτούν λίγο τα χρώματα, σταματάμε λίγο και το φτιάχνουμε όπως τώρα. Λίγο μπερδεύτηκαν. Δεν πειράζει. Υγεία. Έτσι. Και παίρνεις το άσπρο και το κάνουμε έτσι. Έτσι. Και μέχρι το τελευταίο παίρνεις το μοβ. Το βάζεις εδώ. Ωραία. Τώρα, το αναποδογυρίζεις και είναι κάπως έτσι. Και παίρνεις το λαστιχάκι με το χρώμα αυτό. Λοιπόν, ας πούμε τώρα έχει μοβ. Λοιπόν, το ανοίγεις και το βάζεις από κάτω, μόνο από την πρώτη. Βάζεις εδώ το λαστιχάκι, το κρατάς, το κάνεις έτσι και έτσι. Το πας από πίσω, έτσι, τα βάζεις λίγο μέσα. Το κάνεις έτσι. Το ξαναδείχνω γιατί έτσι γίνεται. Παίρνεις ένα λαστιχάκι άσπρο και το βάζεις, βάζεις έτσι, μόνο από το πρώτο, το πενθυμίζω. Παίρνεις το λαστιχάκι, δεν μας θέλει το λαστιχάκι, κάνεις έτσι, έτσι το πας πίσω, το κάνεις λίγο, βάζεις μεταξύ τους, έτσι, και το κάνεις. Και γίνεται έτσι. Το ξαναδείχνω γιατί έχει και ένα ακόμη. Λοιπόν, το λίγο το τεντώνουμε. Δεν πειράζει. Τεντώθηκε. Το τεντώνουμε. Λοιπόν, από το πρώτο, έτσι, το βάζεις έτσι, το κρατάς. Το πας από κάτω. Το αφήνεις έτσι. Το αφήνεις. Οπα, πήγε να μας φύγει, δεν πειράζει. Το βάζεις μαζί και τα δύο. Τα κάνεις λίγο, τα βάζεις μαζί. Οπα, δεν πειράζει, το ξανακάνουμε. Μας έφυγε, δεν πειράζει. Έτσι, όλα τα λάθη έτσι γίνονται. Και το κάνω και για να δείτε αν κάνει τα λάθη. Δηλαδή, αν κάνετε αυτό το λάθος, γιατί μπορεί και εγώ στην αρχή όταν το έμαθα το έκανα. Οπότε θέλω να πω ότι τα δείχνω και λίγο επίτηδες. Έτσι. Ωραία, τώρα το αναποδογυρίζουμε. Επίσης, κάποιοι μπορούν να το βγάλουν με το τσιγκελάκι. Εμένα με βολεύει με τα χέρια. Και δύο τέτοιες. Και τώρα το βγάζουμε.
δεν πειράζει. Ας το αφήσουμε. Μπορούμε για διευκολία να το αφήσουμε λίγο τώρα. Και αν θέλουμε να το βγάλουμε. Οκ, τώρα δεν βγαίνει. Ούτε αυτό μας θέλει σήμερα. Και το βγάζουμε σιγά σιγά και είναι κάπως έτσι. Λοιπόν, τώρα παίρνουμε το κούμπομα. Τα βάζουμε μαζί, αφού είναι έτσι κουμπωμένα με κόμπο. Το κάνουμε έτσι. Δεν μας νοιάζει να είναι κατεμένα και τα βάζουμε, το βγάζουμε και εδώ. Και τώρα βάζουμε και έτσι. Και έτσι. Επίσης, αν θέλετε πιο μεγάλο, όπως έχω κάνει εδώ, δεν ξέρω αν είναι δικό μου ή τέτοιο. Λοιπόν, θα πάρετε, θα το βγάλω τώρα να το δείξω. Δεν είναι τίποτα. Θα κάνετε θα πάρετε λίγο λαστιχάκια και θα κάνετε το κλασικό, δηλαδή θα πάρουμε έτσι, κάνουμε έτσι. Τώρα εγώ το κάνω με τα ίδια χρώματα λογικά, έτσι. Αυτό είναι και μισό δικό μου, οπότε εντάξει. Δεν ξέρω αν είναι αλήθεια. Εγώ το σκέφτηκα ή μπορεί και να είναι αλήθεια, δεν ξέρω. Το βάζουμε έτσι και μέχρι την αλυσίδα που θέλετε. Εγώ τώρα το κάνω μέχρι εδώ. Γιατί μετά από αυτό λέγεται αλυσίδα και το πλέκουμε. Το γυρνάμε ανάποδα προς τα έτσι. Το κάνουμε έτσι και το πλέκουμε. Όπα, δεν πειράζει. Άμα βγει, αυτό είναι μικρό και ευτυχώς το μισό. Εδώ είναι σωστό. Νομίζω είναι σωστό. Για δούμε. Και αν δεν είναι, δεν πειράζει, το βγάζουμε και το ξαναβάζουμε. Τώρα και πείτε θα κάνω αυτά τα λάθη λίγο για να δείτε πώς είναι. Και έτσι, και τώρα παίρνουμε το τέτοιο και το βγάζουμε. Μια. Ωραία, σωστό είναι. Και βάζουμε έτσι. Και τώρα, χρειαζόμαστε λίγα ακόμη κουμπώματα. Παίρνουμε από το κουπτί μας. Χρειαζόμαστε 2 έξτρα κουμπώματα. Νομίζω αυτά τα κουμπώματα, να ξέρετε, λέγονται S-clip. Νομίζω. Και έτσι, πώς είναι, το παίρνουμε. Βάζουμε έτσι. Και τώρα το βάζουμε, παίρνουμε έτσι και το βάζουμε έτσι, κάπως έτσι. Και μετά παίρνουμε και τα μαύρα. Τελικά έκανα λάθος, χρειάζεται ένα κουμπομάκ. Εγώ το έχω κάνει και με 2 κουμπώματα και το κάνουμε έτσι, έτσι και έτσι. Για μεγαλύτερη τέτοια. Και να το... Έτοιμο. Ευχαριστούμε που είδατε το βίντεο. Γεια σας. Θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο.